πολύ γνωστή και βέβαια από την Βάλου Μαχάιμ είχε βγει και ένας μεγάλος ποδοσφαιριστής, παγκόσμιος πρωταθλητής, που έπαιξε σε Dortmund και Bayern και πήγε στην Ιταλία στη Juventus. Πήρε πρωτάθλημα και με την Dortmund και με την Bayern και πήρε και μάλιστα με την Dortmund και Europa League. Πες το. Όχι Europa League, Champions League. Πες το. Jürgen Kohler. Από τη Μανχάιμ ξεκίνησε Ναι, ναι. ο Κόλερ. Τα Ελληνόπουλα που λες, για πες. Η αδερφή της Ιωνάνη. Μάλιστα. Μάλιστα. Ο Δημήτρης. Φέτος, μειωμένες τιμές κατά 20% σε πολλά από τα μαθήματά μας. Γίνονται επίσης ευκολίες σε για την εξαιρετική δουλειά του. Θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τον Γιώργο Δανονάκη. Δράστης, με τους κορυφαίους σολείς του Θεάτρου Μπαλσόη. 19 με 27 Δεκεμβρίου, Θέατρο Μπάτμιντον. Εισιτήρια 210 88 40 600. publicabcd.gr, viva.gr. The Bolshoi Ballet Academy. Έρχεται στο Μπάτμιντον. Μην το χάσετε. Γιατί όταν πρόκειται για μπαλέτο, αξίζει να δείτε το καλύτερο. Elcom Graphic Art. Ηλεκτρολογικό υλικό, χρώματα, μονοτικά. Εξωτερική θερμοπρόσωψη, συστήματα ξηράς δόμησης, δάπεδα, λαμινέιτ, πλακάκια, είδη υγιεινής, ξυλία, εργαλεία και τα πάντα για τη θέρμανση. Λέβητες, σόπες ξύλου και πέλετ, τζάκια, επενδύσεις, πέτρες, σκαπιτσαριστά και το νούμερο 1 αυστριακό πέλετ Schweizhofer. Αφήγουρνα ΕΠΕ. Τα πάντα για την οικοδομή. Παράδοση στο έργο. Ειδικό σταθμός Παραμύθι στη Χαλκίδα. Περικλέου Σταύρου 26. Ελάτε να το ζήσετε. Την Κυριακή με τη Real News. Το Compact Disc Club γιορτάζει τα 20 χρόνια του και προσφέρει δωρεάν τις μοναδικές συλλογές που αγαπήσατε σε συλλεκτικές εκδόσεις.